Γεια σας παιδιά, Φώτης εδώ και σήμερα καλώς ήρθατε σε ένα άλλο βίντεο. Σήμερα θα σχολιάσουμε τα skins σας στο Free Fire. Σας είπα να μου στείλετε τα καλύτερα σας skins. Έχω ανεβάσει ένα story στο Instagram που είπα ότι θέλω να δω ποιοι έχετε τα καλύτερα skins. Και σε αντίθεση θα πάρετε έπαθλο 20 ευρώ. Σήμερα αυτό το βίντεο δεν θα γινόταν πιθανόν χωρίς τον RAF22. Λοιπόν, παιδιά, μόλις έβαλα 25 ευρώ στο Free Fire. Για όσοι θυμάστε το RAF22, RAF, πες κάτι. Γεια σας μάγκες, ελπίζω να είστε καλά. Για όσοι θυμάστε, Βασιλιάς τον βάζω λεφτά στο Free Fire. Είχαμε κάνει ένα βίντεο μαζί πριν ένα χρόνο, τη συνέντευξη που είχα κάνει μαζί με το RAF22. Για όσοι δεν έχετε δει αυτό το βίντεο ακόμα, θέλω να πάτε στο κανάλι μου να το δείτε ή πατήστε το link κάτω από την περιγραφή για να μην το χάσετε. Και για να μην καθυστερήσω άλλο, πάμε κατευθείαν στο βίντεο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, για το πρώτο μας skin σήμερα θα είναι το skin από τον ξάδερφο του RAF22. Είπε να συμμετέχει και αυτό σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα τι έχουμε. Έχουμε ένα Samurai Bundle, βλέπω εδώ πέρα, που είναι από τον Οκτώβριο του 20, άμα θυμάμαι καλά. Σε αυτό μπορεί να μου βοηθήσει και ο RAF22. Ναι, κάπου εκεί, 19-20. Το MP40, από όσο φαίνεται εδώ πέρα, είναι προφανώς το MP40 Cobra από το Project Cobra Event, και αυτό πάλι βγήκε το 21 το event. Γενικά, κατά γνώμη μου, θα ξεκινήσω εγώ. Μ' αρέσει γενικά το skin, η μπλούζα, το σαμουράι. Πιστεύω έκανες και καλή δουλειά, για παράδειγμα εδώ με το παντελόνι. Και γενικά, εντάξει, θα έλεγα και παντόφλες ταιριάζουν, αλλά δεν θα έλεγα ότι είναι κάτι που θα με τρέλανε τόσο πολύ. Δηλαδή, θα το έδινα τώρα εγώ ένα καλό 8 στα 10. Εσύ, Ραφ? Εγώ ένα 8,5 και εγώ συμφωνώ μαζί σου. Βέβαια, με χαρά κάποια μικρά πράγματα, αλλά εντάξει. Εγώ θα άλλαζα π.χ. το παντελόνι και την παντόφλα, θα βάζα κάτι που ταιριάζει με το φούτρα από πάνω. Αλλά εντάξει, ένα 8,5 στα 10, εντάξει. Θα μπορούσε να είναι και 9,5 και καλύτερα. Μπορούμε να πούμε ότι είναι τίμιο. Για το επόμενο μας skin έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, εντάξει, εδώ πέρα κλασικά τα μουσια, και αυτά είναι σπάνια από ό,τι ξέρω. Μετά έχουμε εδώ πέρα τους σκυλιακούς που, άμα δεν κάνω λάθος, είναι από ένα incubator. Είναι από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, από το Golden Shade λέγεται. Επίσης έχει Angelic Punch, τα μπλε, που είναι και αυτά σπάνια, που βγήκανε του 22. Εντάξει, τώρα εγώ μπορώ να πω ότι έκανε καλή σύνδεση με τους σκυλιακούς και με τα Angelic Punch. Προφανώς και πάντα πιστεύω ότι ταιριάζουν. Με τα παπούτσια τώρα δεν γνωρίζω και πολλά. Δηλαδή, εντάξει, δεν με ξετρελαίνουν, αλλά θα πω ότι είναι ok. Και πάλι για τα μαλλιά, νομίζω εσύ, Ράφη, μου είπες ότι είναι σπάνια. Ναι, και τα μαλλιά είναι του Break Dancer, πώς λεγόταν αυτό. Ήταν OG, βέβαια κάποια στιγμή τα γάμισε τελείως στην αρένα και τα ξανάβαλε σε εκεί πέρα ένα box και πέρα είναι την μπλούζα και κάτι άλλο. Εντάξει, τίμιο σκηνάκι. Από μένα θα έχει θα το λίγο ορεινή μέλισσα, 8,7 στα 10. Τώρα δεν ξέρω τι γνώμη σου, ένα Φώτη. Εγώ μπορώ να πω, εντάξει, δεν με εξετρέλνει και εμένα τόσο πολύ. Θα το δώσω ένα 8,5 στα 10. Δηλαδή, εντάξει. Εμένα με χαλάει λίγο το μαλλί. Πιστεύω ότι θα... Πολλά ξέρεις εσύ ρε, τότε συνέχισε κάτι το Free Fire, άστο. Κοίταξε, για μένα ρε φίλε δεν μου ταιριάζει και τόσο. Δεν είναι ότι με χαλάει, αλλά θα το έβαζα κάτι άλλο. Δεν ταιριάζει, αλλά κρύβει πολλά πίσω αυτό το μαλλί, δηλαδή δεν ξέρεις τώρα από αυτά. Α, εντάξει. Κάτι θα ξέρεις εσύ παραπάνω, τέλος πάντων. Κάτι ξέρω. Ωραία. Πάμε στα επόμενα, άμα είναι. Λοιπόν, επόμενος έχει το ίδιο παντελόνι με μένα. Λέγονται jazz τα παντελόνια. Τώρα από την μπλούζα, άμα δεν κάνω λάθος, είναι ένα magic μπλούζα. Εδώ πέρα μπορεί να με διορθώσει και ο Ραφ. Ναι, πρόσφατα, είχε μπει πριν 3 χρόνια νομίζω, κάπου εκεί είχε μπει σε Magic Cube. Τώρα δεν θυμάμαι αν είναι πιο OG αυτό, δηλαδή ξαναμπήκε δεύτερη φορά σε Magic Cube ή κάτι. Πάντως έχει ξαναμπεί σε Magic Cube, οπότε αυτό στην ουσία δεν σημαίνει ότι είναι OG πλέον. Και εντάξει, τώρα ένα καπέλο πάλι δεν με πολύ τρελαίνει, ή ξέρω εγώ τι έχεις βάλει εδώ πέρα πάνω.
Τώρα παντόφλες πάλι, οκ. Εγώ θα προτιμούσα να βάλω παπούτσια, ξέρω εγώ, άσπρα παπούτσια ή κάτι που να ταιριάξει λίγο. Γι' αυτό θα το έβαζα ένα 7 στα 10. Για μένα θα πάρει ένα 6,5. Δεν είναι του στυλ μου τόσο πολύ. Σκληρός. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, εδώ πέρα τι έχουμε τώρα. Λοιπόν, από ό,τι ξέρω εγώ, βάσει της γνώσης μου, έχουμε εδώ πέρα, το skin καταρχάς είναι από ένα χαρακτήρα Μαντάρα, προφανώς από το Naruto Club που έχουμε εδώ πέρα τώρα στο Free Fire. Η μπλούζα είναι heroic, είναι από τη season 11, άμα δεν κάνω λάθος. Και εντάξει, προφανώς εδώ πέρα έχουμε πάλι τα Angelic Pants. Κάτι που με χαλάει όμως είναι ότι τα παπούτσια φαίνονται πολύ gay. δηλαδή δεν ξέρω, από επιλογή παπουτσιών θα βάζα κάτι άλλο. Και εγώ το ίδιο. Τώρα από κατάνα πάλι είναι εντάξει. Δηλαδή όλα είναι εντάξει. Πιστεύω μόνο τα παπούτσια θα άλλαζα. Ότι ξέχασα να ενημερώσει τα παιδιά ότι κρατάμε και το όπλο που κρατάνε. Δηλαδή μετράει και αυτό στο όλο skin γενικά. Μετράει και αυτό, οπότε εντάξει με το όλο skin. Βασικά το όλο skin δεν ταιριάζει καν χρωματικά. Ή περίπου τουλάχιστον ταιριάζει γιατί το καθαρίζει στο μάτι. Τώρα τα παπούτσια εμένα προσωπικά με χαλάνε. Τώρα τη μοβίλα που μου έχεις βάλει για κατάνα ρε μπρο, γάμισε τι. Από μένα ένα 6 ρε μπρο, αν και είναι UG, αλλά εντάξει 6. Εντάξει, εμένα πάλι δεν με ξετρελαίνει και δηλαδή η μπλούζα πάλι δεν είναι, εντάξει κας είναι για παράδειγμα από μια πολύ, να το πω τώρα, καλή season. Όμως τώρα heroic μπλούζα εντάξει δεν είναι και κάτι που είναι το wow. Κατά γνώμη μου. Για εκείνες τις εποχές το heroic ήταν τρελό μπρο, άστο. Εντάξει, ναι, αυτό προφανώς, ναι. Από αυτή την άποψη, ναι. Θα σου βάλω ένα 7 στα 10, εντάξει. Λοιπόν, τώρα έχουμε ένα skin που εμένα με έχει τρελάνει από άποψη ότι είναι όλα τέλεια πάνω σε αυτό το skin, εντάξει. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω. Έχουμε Golden Clone Bundle, εντάξει, εδώ πέρα συγκεκριμένος τώρα έχει εδώ πέρα κόκκινα μαλλιά, μαύρα. Incubator. Από Incubator, ναι. Έχει βγει του 20, μπλε κοιλιακή, βλέπω εδώ πέρα, Angelic Pants. Έχει επίσης ALK47, το μπλε το Drago, που βγήκε και αυτό πάλι το 20. Η κοιλιακή δηλαδή είναι νομίζω από το Incubator, είπες. Ναι, και αυτή η Incubator. Η κοιλιακή από το Incubator είναι. Επίσης Angelic Pants, αλλά αυτή τη φορά κόκκινα, που εμένα μου αρέσουν πιο πολύ τα κόκκινα από άποψη ότι πιστεύω είναι πιο σπάνια, φαίνεται λίγο αλλιώς στο μάτι. Όχι, αν και τα κόκκινα είναι πιο μετά, δηλαδή βγήκαν για πρώτη φορά πιο μετά από τα μπλε. Είναι πιο ωραία εμφανισιακά τα κόκκινα για κάποιο λόγο, δηλαδή δεν ξέρω, και εμένα με τραβάνε περισσότερο τα κόκκινα. Ναι, εντάξει, γιατί βλέπεις συνήθως από skins ότι οι πιο πολλοί φοράνε μπλε Angelic Pants, μπλε Angelic Pants. Και λες άμα θα δεις τώρα ένα κόκκινο, τότε θα σου τραβήξει λίγο παραπάνω το μάτι, γιατί συνήθως δεν έχουν πολύ και κόκκινο. Ναι, όντως. Γενικά το όλο skin μου τραβάει πίσω το μάτι. Ναι, εντάξει, αυτό προφανώς. Και τα παπούτσα πάλι δεν θα βάζα κάτι μειωτικό πάνω. Δηλαδή όλα, ό,τι έχει βάλει εδώ πέρα αυτός εδώ, για μένα προσωπικά είναι, εγώ θα το βάζα και 10 στα 10. Χωρίς υπερβολή. Κοίτα, εγώ δεν βάζω 10 στα 10 γιατί άμα έχει ένα παπουτσάκι μπλε από κάτω το μπασχετικό, αυτό τι είναι εκεί πέρα, μπασχετικό νομίζω το λένε. Εγώ το βάζα δεκάρι τότε, μόνο για το παπούτσι θα πάρει ένα άντε 9, να είμαι λίγο πιο τέτοιο. Άρα η Γεωράφ βάζει 9 στα 10, εγώ θα βάλω 10 στα 10. Ή άντε να πω το πολύ 9,5 στα 10. Γιατί στη 10 στα 10 δεν είμαστε ποτέ σίγουροι. Πάμε στο επόμενο. Επόμενος, λοιπόν, Arctic Blue, βλέπουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, εντάξει, εδώ πέρα ρούχα Prisoner. Είναι επίσης σπάνιο. Το Arctic Blue είναι επίσης σπάνιο. Τώρα δεν ξέρω πότε ακριβώς. Δεν θεωρείται τίποτα ρε μπρο και εσύ. Το G εντάξει. Το Arctic Blue είχε μπει και με free spins, αλλά... Ναι, αυτό να σου πω κάτι, από εκεί χάνει λίγο την αξία του, σαν OG skin. Ναι, όντως. Επίσης έχει ξαναμπεί τόσες φορές, εντάξει, δεν είναι πλέον OG, αλλά... εντάξει. Εντάξει, ναι, και ειδικά τώρα, να σου πω κάτι, εμένα
Το Prisoner, το skin γενικά, δηλαδή όταν το φοράει κάποιος μου φαίνεται λίγο φτωχομπινέ, δεν ξέρω γιατί. Ναι, όντως. Δηλαδή... Επίσης για το Prisoner δεν ξέρω άμα είναι όντως OG, δηλαδή δεν το έχω ψάξει πάνω σε αυτό. Αλλά δεν ξέρω, εγώ το φώτη. Επίσης τα παπούτσια δεν ξέρω από πού είναι, αλλά τα θυμάμαι κάπου παλιά να τα έχω δει. Τώρα δεν ξέρω πόσο παλιά, αλλά τα θυμάμαι ότι τα είχα δει παλιά, όχι τώρα. Οπότε, ναι. Για τα παπούτσια δεν μπορώ να σου πω. Επίσης δεν μπορώ να σου πω για το όπλο και τα λοιπά. Δεν έχω και πάλι ιδέα. Εγώ θα το βάζα ένα 5 στα 10 κιόλας. Δηλαδή δεν πολύ με τρελαίνει. Ή άντε το πολύ ένα 6 στα 10 για να είμαι και λίγο δίκαιος. Αλλά γενικά αυτά τα Prisoner δεν πολύ με τραβάνε το μάτι. Ή δεν μου λένε κάτι να πω ότι ρε φίλε. Όχι, εγώ θα είμαι πολύ σκληρός. Γιατί είπαμε εντάξει το τέτοιο. Εντάξει. Δεν μ' αρέσει το skin το όλο γενικά κόμπο που έχεις παίξει εδώ πέρα. Ούτε το που κρατάς δεν μ' αρέσει. Τι είναι αυτό, Woodpecker είναι, τι είναι, τέλος πάντων. Από μένα θα πάρεις ένα 5. Ξέρουμε σκληρός αλλά δεν πειράζει. Επόμενο έχουμε μετά εδώ πέρα. Οκ, λοιπόν βλέπουμε πάλι μουσ εδώ πέρα, κοτσίδα, μαλλιά. Μετά τώρα για την μπλούζα δεν μπορώ να σου πω κάτι, δεν γνωρίζω ακριβώς. Σίγουρα θα είναι. Η μπλούζα δεν κάνω λάθος, ήταν και στο shop ή την μπερδεύω με κάποια άλλη, δεν θυμάμαι κιόλας. Ήταν και στο shop πριν κάποια χρόνια, 2 χρόνια. Αυτό μπορεί να είναι πιθανό, ναι. Δεν ξέρω, εντάξει, φαίνεται καλό. Γιατί έχεις βάλει τώρα και το μαύρο το παντελόνι που εντάξει ταιριάζει ρε παιδί μου με το πάνω. Πάλι τα παπούτσια εδώ πέρα που είναι λίγο έτσι μπλε μαύρα. Δηλαδή ταιριάζει λίγο με το πάνω πάλι. Τα παπούτσια αυτά τα μπασκετικά που νομίζω που λέω αυτά, τα ωραία. Τα μπασκετικά τα παπούτσια, ναι. Ναι, αυτό είναι. Νομίζω σε αυτά είπες ότι είναι OG. Ναι, και εγώ βασικά δεν ξέρω αν έχουν ξαναβγεί, γιατί γενικά δεν πολύ ασχολούμαι με το game πλέον. Αλλά ναι, ξέρω εγώ, είναι OG, αν δεν έχουν ξαναβγεί δηλαδή. Οπότε, ναι, εντάξει. OG, παίρνει OG για OG. Εντάξει, θα σου βάλω μια μεγάλη μαθημολογία, θα σου βάλω ένα 7,5 στα 10 για μένα. Εγώ να βάλω τώρα τι να βάλω ρε φίλε, εντάξει, ένα φταράκι, εντάξει, φταράκι. Ένα 7 στα 10. 6,5 κιόλας, οκ. Επόμενο, βλέπω εδώ πέρα, λοιπόν καταρχάς με τράβηξε το μάτι λίγο το πάνω μέρος, δηλαδή η μπλούζα είναι... Εδώ πέρα κολλάει ένα sound effect να λέει Sparta. This is Sparta! Λοιπόν, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα έχουμε μια μπλούζα Σπαρτιάτη. Κοίταξε, τώρα η μπλούζα Σπαρτιάτη με καπέλο swag δεν μου βάζει κάτι vibe ότι ταιριάζει. Θα βάζα κάτι άλλο. Να σου πω την αλήθεια, από πάνω θα βάζα κάτι άλλο, σίγουρα. Τώρα για τα παντελόνια θέλω να μου πεις λίγο γνώμη. Πιστεύεις ότι ταιριάζει? Για τα μάτια μου δεν πολύ ταιριάζει ρε. Τώρα, υπάρχουν εδώ για τα πλέον τα trend αυτό που είναι τα βραζιλιάνικα και αυτά και δεν έχω τοποθετηθεί πολύ επί του θέματος για βραζιλιάνικα και μαλακίες. Τώρα αυτός μπορεί να παίζει και με τα βραζιλιάνικα να γαμάει σπίτια, αλλά κατά τη γνώμη μου εμένα δεν μου αρέσει. Okay. Μάλιστα. Δεν ξέρω από εκεί πέρα. Όχι, εντάξει, αλλά δεν ταιριάζω με το skin, οπότε με κάτι θα αλλάξεις εσύ σίγουρα γιατί δεν είναι ωραίο. Ναι, πες εσύ Φώτη. Εγώ θα άλλαζα το πάνω. Πάλι τα παντελόνια, οκ, δεν είναι και το ό,τι καλύτερο. Τα παπούτσα πάλι θα βάζα κάτι άλλο, άμα θες τώρα να το συνδυάσεις ή άμα θέλεις να αφήσεις τώρα τα παντελόνια έτσι όπως είναι, έτσι. Δεν θα τα βάζα, δηλαδή μου έχεις τώρα εδώ πέρα swag καπέλο, μου έχεις μπασκετικά παπούτσια, μου έχεις μπλούζα Σπαρτιάτη και το παντελόνι είναι σαν αυτά που φοράνε οι cowboy. Δηλαδή... Το παντελόνι είναι κάπως OG, νομίζω είναι OG skin αυτό. Το παντελόνι είναι OG. Δεν γνωρίζω ακριβώς. Δεν ξέρω, για μένα πάντως νομίζω παίζει να πέσει στην κακότερη βαθμολογία, θα το βάζα ένα 5 στα 10. Όχι ρε κακή, βασικά αυτό είναι φτωχό το άλλο ρε φίλε, αυτό δεν έχει κόμπο καν ρε φίλε. Γιατί έχει βάλει 2 είδη σε ένα, δεν έχω καταλάβει, έχει βάλει το αθλητικό μαζί με το Λεωνίδα με τους 300. Δεν ξέρω τι έχει παιχτεί εδώ πέρα, το όπλο εδώ πέρα, τι κρατάει κάρμα, δεν ξέρω. Δεν έχει κατεβάσει το skin, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Από μένα είναι και εμένα άντε ένα 5, μόνο και μόνο επειδή φίλε δεν έχει ταιριάξει το skin.
Εντάξει, ο OG το βλέπουμε τα παπούτσια εκεί πέρα. Αλλά εντάξει, δεν έχει ταιριάξει το skin. Οπότε πάμε στον επόμενο, από μένα είναι 5. Επόμενο skin πάλι βλέπουμε εδώ πέρα άσπρα μουσια, εντάξει, άσπρο μαλλί, που εδώ πέρα μπορώ να πω ότι όντως ταιριάζει κάτι με πάνω που έχουν βάλει κάποιος. Ωραία, είναι ωραίο, φαίνεται απλά ωραίο, δηλαδή και τα γυαλιά. Το όλο skin όντως ταιριάζει ρε φίλε. Αυτό εδώ πέρα θα συμφωνήσω, δηλαδή τώρα μου έχεις βάλει εδώ πέρα μπλε κοιλιακή, πάλι το όπλο ταιριάζει, δηλαδή το έχεις κάνει να φαίνεται πολύ μπλε γενικά. Ναι, μάλιστα. Άραγε εδώ πέρα πάλι το AlphaK, το Drago, μαζί με τα Angelica Pants τα μπλε που είναι ωραία. Τα παπούτσα πάλι ταιριάζουν. Δεν είναι ούτε ξέρω εγώ από αυτά που έχουν βάλει άλλοι, ξέρω εγώ, μπλε με μαύρο. Αυτά είναι άσπρα με μαύρο που πάλι για μένα ταιριάζουν καλύτερα. Σε αυτό θα βάλω μια 9 στα 10 βαθμολογία. Πιστεύω ότι είναι όντως τίμιο skin. Με αρέσει πολύ. Από μένα 9 στα 10 γιατί όντως τα έχει ταιριάξει λίγο όλα. Βέβαια, ναι, κατά τη γνώμη μου, βασικά τα παπούτσια ωραία είναι. Σε σύγκριση με όλα τα υπόλοιπα δεν τα ξαναβλέπεις τα παπούτσια και συνήθως σε όλα τα skins που φτιάχνουν δεν τα βλέπεις πολύ συχνά τα παπούτσια. Δεν γνωρίζω καν πού είναι το μεταξύ. Ναι. Τώρα τι άλλο. Ναι, όλα ταιριάζουν γενικά. Βέβαια, σαν τον άλλο που μας κίνησε το ενδιαφέρον πριν με το που έβαλε ο Φώτης 10, εγώ 9,5-9 από εκεί. Δεν είναι, αλλά ναι, εντάξει, ταιριάζουν όλα αυτά. Εδώ πέρα τώρα έχουμε ένα skin που είναι, θα έλεγα, όλο κόκκινο. Τα μαλλιά δεν βλέπω. Εντάξει, εκτός από τα μαλλιά, λοιπόν τα μαλλιά θα έλεγα τώρα είναι κάτι rockstar, μαλλιά κάπως έτσι λίγο μόβ ρε παιδί μου. Δεν είναι rockstar μαλλιά, απλά φαίνονται σαν rockstar μαλλιά. Ναι, φαίνεται σαν rockstar μαλλιά, να το πούμε έτσι. Τώρα η μπλούζα θέλω λίγο να μου θυμίσεις. Η Incubator νομίζω είναι. Η Incubator. Ναι, είναι του Bloody Samurai, κάπως έτσι δεν λέγεται αυτός. Νομίζω ναι, ξέρω για ποιο λες. Λοιπόν, εδώ πέρα κάνει πάλι τη διαφορά το παντελόνι. Εντάξει, Angelica Pants, τα κόκκινα. Τώρα με προβληματίζει λίγο τα παπούτσια. Δηλαδή... Εντάξει, απλά νομίζω ήθελε να δείξει λίγο το OG φάση, πιστεύω. Ναι. Αλλά εντάξει, τώρα εφόσον είχες βάλει πάνω και κάτω κόκκινο, πρέπει να βάλεις χαμαλιά και τέτοιο κάτι κόκκινο ή κάτι μαύρο φάση, άσπρο τουλάχιστον τα άσπρα μαλλιά. Κάτι να ταιριάζει πιο πολύ. Επίσης το όπλο σου δεν είναι τέτοιο που έβαλες ένα κόμπρα, όπως το έχεις και πέρα πίσω από ό,τι βλέπω. Ευτυχώς είναι και από Free Fire Max, το βλέπουμε όλα. Ναι, βέβαια κρατούσε κανένα ή το Scar ή το M40. Εντάξει, από μένα προσωπικά παίρνεις ένα 7,5 λόγω αυτών των δύο που είπα. Βασικά που είπαμε και δύο με το Βότη. Κοίταξε, εγώ με τα μαλλιά μου όλα αυτά είμαι εντάξει. Πιστεύω ότι έπαιξε και λίγο κάτι διαφορετικό εδώ πέρα. Τώρα δεν μπορώ να σε βαθμολογήσω πολύ στο όπλο να σε κατεβάσω για αυτό το λόγο, γιατί είπαμε ότι συγκεκριμένα θέλουμε να δούμε τα skins. Άρα και τώρα αυτό κάτι είναι λίγο παραπάνω από εμάς που θέλουμε να μετρήσουμε λίγο και τα skins σας, δηλαδή να δούμε γενικά τα όπλα από τα skins σας πόσο ωραία είναι. Για όσοι έχουν στείλει βέβαια screenshots μαζί με τα όπλα. Τώρα τα παπούτσα είναι OG. Για μένα θα μπει στο 9 στα 10. Δηλαδή εντάξει, έπαιξες ωραίο κόμπο, δεν μπορώ να πω. Άμα υπάρξει και δεύτερο part, ελπίζω να σας δω όλους με τροποποιημένα skins να ταιριάζουν πιο πολύ και όσο πιο OG γίνεται. Αν ταιριάζουν. Ακούσατε ό,τι είπε ο Ράφο 22. Στο επόμενο part θέλω να είστε όλοι πραγματικά έτοιμοι για οτιδήποτε. Έχω δει μερικά, από όσα έχω δει μέχρι τώρα, υπήρξαν και κάποια skin που έκαναν πολύ πιο μεγάλη διαφορά από κάτι άλλο. Εντάξει. Ναι, όντως. Αυτό... Απλά να προσέξετε να μην δώσετε περισσότερη έμφαση ούτε στο πιο OG, ούτε στο πιο να γίνει κόμπο. Δηλαδή να ταιριάξετε κάπως και τα δύο. Και OG και κόμπο. Αυτά θα τα δείτε κιόλας. Θα πάρετε περισσότερη βαθμολογία, εννοείται. Και επίσης, να βάλετε κάποιο όπλο που να ταιριάζει μαζί με το skin. Γιατί στο επόμενο part, άμα υπάρξει, βασικά είναι πάνω στο χέρι του Φώτη,
θέλουμε να δούμε και τα skins σας μαζί με τα gun skins. Βασικά, εδώ πέρα θα σε διορθώσω λίγο. Κοίταξε, γενικά τώρα, για παράδειγμα, θα σου δώσω εγώ το skin που είδαμε με το clone. Εντάξει. Αυτός τώρα έχει μόνο OG πράγματα μέσα. Που είναι και καλά, φαίνονται και καλά, αλλά είναι και OG. Ναι. Εντάξει. Άρα εντάξει, αυτό γενικά δηλαδή, αυτό που θέλει να πει ο Ράφη είναι ότι θέλουμε να δούμε και OG. Εντάξει. Αλλά θέλουμε γενικά να δούμε και κάτι το διαφορετικό. Θέλουμε να τα τριέξετε και τα δύο. Να φαίνεται να είναι και κάτι. Ναι, αν δεν έχετε OG πράγματα, τουλάχιστον να το ταιριάζετε. Αν έχετε και OG και να μπορείτε να τα ταιριάξετε, θα ακόμα καλύτερα. Ακριβώς. Αλλά μπορεί κάποιος να σας περάσει σε βαθμολογία άμα έχει καλύτερο κόμπο και πιο ασυνήθιστα skins φάση που δεν τα φοράνε τόσο πολύ. Όπως μπλε Angelical. Δηλαδή, καταλάβατε. Ωραία, πάμε στο επόμενο θα έλεγα. Λοιπόν, άσπρα μαλλιά πάλι εδώ πέρα, κλασικά, μπλε κυλιακή, μπλε Angelical. Εδώ πέρα κάνει τη διαφορά πάλι επειδή έχει άσπρα παπούτσια. Κοίταξε, εγώ δεν ξέρω, μου αρέσουν τα άσπρα παπούτσια. Άμα έχω Angelican Pants, ξέρω ότι θα βάλω άσπρα παπούτσια, να τα κάνω ωραία να φαίνεται. Και γενικά εδώ πέρα θα το βάζα κατευθείαν ένα 9 στα 10 χωρίς να πω πολλά. Γιατί εντάξει, τώρα τι άλλο να πεις εδώ πέρα, δηλαδή είναι OG, φαίνεται ωραίο με τους κυλιακούς. Δεν μπορώ να πω πολλά. Εντάξει, και τα πω ότι δεν είναι τόσο OG, να σου πω την αλήθεια, αλλά εντάξει, το έχει ταιριάξει κάπως ωραία. Από μένα θα είναι ένα 8,5 στα 10. Μόνο και μόνο, όχι τόσο OG βέβαια, όχι τόσο καλό κόμπο, γιατί δεν ξέρω ρε φίλε, απλά δεν μου κολλάει στο μάτι μου αυτό το πράγμα. Αλλά εντάξει, άλλο αυτά είναι καλούτσικο skin, καλή φάση, εντάξει. Τίμιο. Τίμιο. Έχουμε εδώ πέρα πάλι άσπρες κοτσίδες. Αυτό που φοράει από πάνω το έχω και εγώ, εντάξει. Γενικά καλό κόμπο μαζί με μπλε Angelical. Πάλι εδώ πέρα μου έχεις ένα μπλε skin, στην ουσία όλο το έχεις κάνει μπλε. Μαζί με το AK εδώ πέρα με το Drago. Γενικά καλή συνδύαση. Και με αρέσει κιόλας που έχεις βάλει και τη μάσκα. Πιστεύω ότι πάλι αυτό ταιριάζει επειδή είναι άσπρη μάσκα, ρε παιδί μου, μαζί με τις κοτσίδες και όλα αυτά το κάνει λίγο να βάζεις λίγο χαρακτήρα στο skin σου. Και τα παπούτσια θα ήθελα να πω ότι είναι εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι εδώ πέρα θα βάλω πάλι μεγάλη βαθμολογία, όπως και στο άλλο το skin που είχα δει, που μου άρεσε πάρα πολύ. Και θα το έβαζα ένα 9,5 στα 10 κιόλας. Μπορεί να μην είναι όλα σπάνια, αλλά τώρα το πώς φαίνεται το skin θα το έβαζα πραγματικά ένα 1,5 στα 10. Από μένα τουλάχιστον το skin εντάξει ωραίο, με χαλάει λίγο η μάσκα, βασικά όχι μάσκα, make-up είναι αυτό. Make-up, με χαλάει λίγο. Μου έχει βάλει τη μάσκα από το μπούγια πας, τι έχει κάνει αυτό εδώ πέρα, τέλος πάντων. Ναι. Το make-up δεν μου πολύ αρέσει, αν και ψιλοκολλάει, αλλά δεν μου πολύ αρέσει με τα προσωπικά στα ραφ. Τώρα παπούτσια ρε μπρο, τι παπούτσια είναι αυτά, πες μου λίγο. Είναι Magic Cube νομίζω. Από Magic Cube skin. Τα παπούτσια μπρο είναι φωτιά, άστα να κάνουν, άστα. Το με τα παπούτσια δεν γίνεται. Άλλαξε παπούτσια, δεν ξέρω. Αυτό πάει σε όλους. Γιατί τόσο μπλε Angelical? Για ποιον πούστη λόγο? Αυτό λοιπόν παιδιά, αυτό το έχουμε παρατηρήσει τώρα, θα το αναφέρουμε τώρα εδώ πέρα στο βίντεο. Μαλάκες, έχετε βάλει περισσότερη μπλε Angelical, το ξέρω. Είναι γαμάτα τα μπουρδέλα, εντάξει, τα παντελόνια. Δηλαδή, γενικά εμένα μου αρέσει αυτό το κόνσεπτ. Όταν βάζετε τα skins, όταν τα ταιριάζετε μαζί με τα Angelica. Αλλά θέλουμε να δούμε και όντως και λίγο κάτι διαφορετικό. Όπως για παράδειγμα ο άλλος που έχει βάλει μπλε παντελόνι μαζί με Magic Cube μπλούζα. Και αυτό πάλι ρε φίλε είναι τίμιο. Δηλαδή, εντάξει, τώρα τα Angelical μπορεί να είναι σπάνια, μπορεί να είναι ωραία, αλλά προσπαθήστε λίγο να βάλετε την δημιουργικότητά σας να δουλέψει. Αυτό θα έλεγα, θα το έβαζα ένα 9 στα 10. Ένα 7,5 από μένα. Τα παπούτσια με χαλάνε πολύ και η μάσκα λίγο, αλλά τα παπούτσια μπρο είναι φωτιά, άστα. Και τώρα στο τελευταίο μας skin εδώ πέρα έχουμε κάτι το ιδιαίτερο, θα ήθελα να πω. Πολύ ιδιαίτερο. Έχουμε πρώτα τα μαλλιά που θέλω να με βοηθήσει λίγο Ραφ. Αυτό ρε μπρο, δεν θυμάμαι κάπως λέγεται το skin, κάτι σαμουράι κάτι, νομίζω ήταν και Magic Cube είχε μπει σε μια φάση. Και ήτανε, δεν θυμάμαι, είχε δώσει η Magic Cube Garena, κάτι τέτοιο είχε κάνει. Και είχε βάλει δύο skin, βασικά όχι, ήταν όλος ο κόσμος και είπε να διαλέξει δύο skin.
το ένα νομίζω το φορούσε ένας άλλος πιο πριν την μπλούζα και τώρα αυτός φοράει το άλλο το μαλλί. Δηλαδή και όλος ο κόσμος έπαιρνε ή το ένα ή το άλλο. Ναι, εντάξει. Ξέρω εγώ, τίμη για αυτό το μαλλί. Συνέχισε Φώτη. Οκ, μετά θα ήθελα να πω, εντάξει, εδώ τώρα season 10, heroic μπλούζα. Τι να πεις τώρα. Δηλαδή, θα ήθελα να πω ότι όντως είναι OG. Δηλαδή, άμα σκεφτείτε ότι και τότε πάλι ήταν σπάνιο το να πας heroic και ήταν κάτι το ιδιαίτερο βέβαια. Θα το έβαζα, εντάξει, στη μεγάλη βαθμολογία. Αλλά πιο πολύ θέλω να δώσω έμβαση στα παντελόνια που είναι... Το παντελόνι είναι... Λοιπόν, το παντελόνι είναι κάπως OG γι' αυτό. Από ό,τι θυμάμαι, δεν ξέρω αν έχει ξαναβγεί. Αλλά εντάξει, είναι OG. Από ό,τι ξέρω εγώ, νομίζω. Βασικά δεν είμαι και σίγουρος, αλλά νομίζω είναι ένα OG παντελόνι. Παππούς, εντάξει, τώρα κλασικά παππούς, τα φορούσαν μισή. Από την blue μάσκα, make-up τώρα δεν μπορώ να καταλάβω τι make-up έχει. Από μένα προσωπικά 8,5 με 9 στα 10, άντε 8,7. Γιατί είναι και OG, από ό,τι φαίνεται. Heroic Zone 10, το OG το παντελόνι αυτό. Δεν θυμάμαι καν πώς λέγεται το skin, αλλά ναι. Και το σαμουρά αυτό εκεί πέρα, δείξω μου κάναμε το OG είναι από το Magic Cube. Από μένα είναι ναι, ένα 8,7 στα 10. Λοιπόν, εγώ θα το βάζα ένα 9 στα 10 γιατί εντάξει γενικά είναι ιδιαίτερο και είναι κάτι το διαφορετικό από ό,τι έχω δει από όλα τα άλλα σήμερα. Και παπούτσια δεν με χαλάνε, παντελόνι δεν με χαλάει, η μπλούζα μπορεί να με χαλάει λίγο γιατί εντάξει τώρα δεν πολύ πιστεύω ότι ταιριάζει συγκεκριμένα. Το μάλι πάλι κάτι διαφορετικό, εντάξει ωραίο, μου αρέσει. Γενικά θα το βάζα ένα 9 στα 10, είναι αυτό που λέμε όντως OG και ιδιαίτερο. Λοιπόν παιδιά, στο τέλος αποφασίσαμε ότι από όλα τα skin που έχουμε δει μέχρι στιγμής έχουμε αποφασίσει για αυτό εδώ το skin. Και ναι, είναι το skin με το clone μαζί με τους μπλε κοιλιακούς, με το AK Drago, με τα κόκκινα, τα Angelic Pants και τα παπούτσια. Πιστεύω για μένα Στέλιο έκανες την μεγαλύτερη διαφορά από όλους. Φαίνεται ότι έχεις βάλει λεφτά σε αυτό το game, όχι χωρίς πλάκα. Και πέρα από την OG, γενικά όλος ο συνδυασμός που έχεις βάλει μ' αρέσει. Δηλαδή και μπλε έχεις βάλει και κόκκινο έχεις βάλει και κατά κάποιο τρόπο το έχεις κάνει πολύ ωραίο το skin. Και επειδή σου έχω βάλει ήδη τη βαθμολογία 10 στα 10, εδώ πέρα είμαι σίγουρος ότι ένα 10 στα 10 αξίζει αυτό το skin. Είσαι ο νικητής του σημερινού βίντεο για το καλύτερο skin στο Free Fire. Θα ήθελα να πω όμως συγχαρητήρια και για τους άλλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που στείλατε όλα σας τα skin. Άμα θέλετε να συμμετέχετε πάλι σε ένα τέτοιο βίντεο, πείτε μας κάτω στα σχόλια άμα θέλετε να ξαναδείτε άλλο ένα τέτοιο βίντεο και μπορεί να κάνουμε ένα part 2. Και εμείς κυρίες και κύριοι, εγώ μαζί με τον Ραφ θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.